Κυρίες και κύριοι, χωρίς αναισθητικό για απόψε, καλές γιορτές και σήμερα νομίζω ότι έχω καλέσει έναν άνθρωπο που εκτιμώ και πολλοί από εσάς εκτιμάτε ή ακούτε όποτε βγαίνει στην τηλεόραση. Γιατί ο άνθρωπος αυτός λέει συνήθως πράγματα που επιβεβαιώνονται και αναλύει καταστάσεις, έχω την αίσθηση, με τον καλύτερο τρόπο. Είναι ο φίλος μου, ο κύριος Δημήτρης Καζάκης, οικονομολόγος, αναλυτής και γραμματέας του ΕΠΑΜ. Τον καλωσορίζω στην εκπομπή μας και του εύχομαι καλές γιορτές και υγεία πάνω απ' όλα. Σε όλους μας. Κύριε Καζάκη, θέλω προβλέψεις, θα το έλεγα καζαμία, αλλά αυτά δεν είναι πράγματα να τα πεις καζαμία, για το 2014. Τι βλέπετε στην οικονομία, μήνα-μήνα. Ναι, εάν δεν πάρουμε το αστάθμητο παράγοντα υπόψη μας, που ο αστάθμητος παράγοντας είναι το πώς αντιδράσει ο ελληνικός λαός, η πορεία που έχει χαραχθεί για το 2014 θα μας πάει αφενός σε μια πολύ μεγάλη επιδείνωση κοινωνική, αν θέλετε, στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι με τα στοιχεία τουλάχιστον που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, η ανεργία θα έχει ξεπεράσει το 30 με 32% στο τέλος του 2014. Ή μεσοσταθμικά, αν θέλετε, γύρω στο 29 με 30 το 2014. Θα έχει ξεπεράσει το 65 με 70% η ανεργία στους νέους μέχρι 25 και το 44% η ανεργία μέχρι 45 χρονών, που σημαίνει ότι όποιος μένει 40-45 άνεργος έχει τελειώσει, δεν βρίσκει ξανά δουλειά, υπάρχει αυτό το τεράστιο πρόβλημα. Αυτό θα εκτινάξει την απόλυτη μείωση, μάλλον την μείωση σε απόλυτους αριθμούς του πληθυσμού της χώρας ίσως στους 160.000, που θα είναι μαζί με το 13, να το πούμε έτσι, αυτά τα χρόνια. Επιπλέον θα έχουμε ένα τρομακτικό πρόβλημα δημοσιονομικό. Το δημοσιονομικό είμαστε υποκατάρρευση, διότι θα χρειαστεί ξανά ανακεφαλοποίηση των τραπεζών και για να μην γίνει με το γνωστό τρόπο, γιατί θα εκτιναθεί το χρέος, θα γίνει με κούρεμα καταθέσεων, με πληστηριασμούς και με άλλες τέτοιες πράξεις που θα οδηγήσουν μικροεπαγγελματίες, μικρομεσαίους, μισθωτούς συνταξιούχους σε απελπισία. Θα σκάσουν τα στεγαστικά και τα καταναλωτικά. Δεν θα αντέξει ο κόσμος να πληρώσει. Ήδη έχουν σκάσει. Τώρα βλέπουμε, να σας πω ένα παράδειγμα, όταν μέσα στο 2013 έγινε η ανακεφαλοποίηση των τραπεζών και ταυτόχρονα πήραν 60 με 70 δισεκατομμύρια οι εγχώριες τράπεζες. Αυτές οι 4 συστημικές, οι οποίες θα καταντήσουν 2, θα μείνει 1 και αυτή θα καταργηθεί, θα σπάσει σε 2, σε bad bank, σε good bank, δηλαδή καλή τράπεζα, κακή τράπεζα. Την κακή θα τη φορτωθεί το ελληνικό δημόσιο γνωστό υποζύγιο και την υπόλοιπη θα διαχειριστούν ξένοι, ξένα funds δηλαδή κατά κύριο λόγο, που έτσι αλλιώς έχουν διεισδύσει στο τραπεζικό σύστημα της χώρας. Και το ενδιαφέρον σε αυτή την περίπτωση είναι ότι τράβηξαν, εκτός από τα 50-48 τόσα δισεκατομμύρια που πήραν από την ανακεφαλοποίηση, τραβήξαν άλλα 70 δισεκατομμύρια ρευστότητα από το ευρωσύστημα. Όταν ένα τραπεζικό σύστημα σε ετήσια βάση τραβά τόση ρευστότητα όσο είναι η καταθετική του βάση, λογιστικά η καταθετική του βάση, αυτό το τραπεζικό σύστημα είναι ερείπιο, είναι κουφάρι, είναι πλήρως χρεοκοπημένο. Γι' αυτό κιόλας δεν θα μπορέσει να αντέξει κανένα νοικοκυριό με συρρίκνωση του εισοδήματος κιόλας, που θα επέλθει λόγω εφορίας, λόγω πτώσης των μισθών. Εδώ κατασχέσεων στις τράπεζες. Τους παίρνουν τα λεφτά, ό,τι έχουν και δεν έχουν θα τα παίρνουν μέσα από τις τράπεζες. Βεβαίως. Υπάρχει οδηγία δηλαδή. Μα έχουν ξεκινήσει ήδη. Το θέμα είναι το εξής, ότι θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι από τη στιγμή που έχουμε τόσο μεγάλη ανεργία, τόσους πολλούς ανασφάλιστους, η κατάσταση της ανεργίας, ιδιαίτερα στους νέους, να ξέρετε ότι όσο για κάθε ένα ποσοστό, μια ποσοστιαία μονάδα που αυξάνει η ανεργία, πέφτει περίπου 2 ποσοστιαίες μονάδες το μέσο εισόδημα. Δηλαδή ο μισθός ή το εισόδημα που έχει ο εργαζόμενος. Διότι πολύ απλά ο ανταγωνισμός ανάμεσα στους εργαζόμενους είναι τέτοιος που επιτρέπει στον εργοδότη να ρίξει και άλλο τις αποδοχές. Βέβαια. Από εκεί και πέρα βέβαια δεν υπάρχει κανενός είδους προστασία. Δεν υπάρχουν πλέον ατομικά δικαιώματα, συλλογικά δικαιώματα, κοινωνικά, εργασιακά, τίποτα. Έχουν καταληθεί τα πρώτα 17 άρθρα του συντάγματος. Όποιος τα διαβάσει θα καταλάβει τι εννοώ. Τα πάντα, ακόμη και το δικαίωμα στη ζωή. Να σας πω ένα παράδειγμα
ότι από τη στιγμή ήμουν στη Λάρισα και το απόγευμα, μετά το απόγευμα μάλλον, που έπεφτε τρομακτικά η θερμοκρασία, δεν μπορούσε να κυκλοφορούσε έξω, γιατί ο κόσμος για να θερμανθεί έκαιγε ό,τι έβρισκε. Μελαμίνες, δεν ξέρω τι ακριβώς, πάντως δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει, έπιανε δύσπνοια. Αυτή η κατάσταση. Μολυσμένη ατμόσφαιρα. Τα παραγόμενα αέρια. Η μητέρα μου, που είναι παιδί του πολέμου, ναι, δεν θυμάται ανάλογη κατάσταση. Βεβαίως, εντάξει, και οι παιδικές αναμνήσεις ίσως να στρογγυλεύουν κάπως τα πράγματα. Αλλά δεν είναι δυνατόν να είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό, για να πέστε πω. μου κάτι. Ναι. Απλά να πω, ναι, μια νότα αισιοδοξίας. Επειδή όλοι λένε αυτός είναι ο μονόδρομος, αυτός είναι, και προσπαθούν να επιβάλλουν τη λογική στον κόσμο ότι, κοιτάξτε να δείτε, σκύψτε το κεφάλι, προσπαθήστε να τη βγάλετε όπως μπορείτε, ο καθένας όπως μπορεί, γιατί δεν υπάρχει τρόπος να αλλάξουν τα πράγματα. Μέσα στο 2014, να μου το θυμηθείτε, και ελπίζω να βγω σωστό με την έννοια ότι δεν αντέχουμε άλλο αυτόν τον εφιάλτη, κανένας από εμάς τουλάχιστον, όσοι είμαστε κοινοί άνθρωποι δηλαδή τουλάχιστον, το 2014 θα είναι η χρονιά του ελληνικού έθνους. Θα είναι η ανάσταση αυτού του λαού. Και το λέω. Θα υπάρχει αντίδραση, λέτε, μαζική. Όχι απλά αντίδραση. Θα δούμε μια τέτοια κοινωνικοπολιτική μεταβολή στην Ελλάδα, που θα τρίβουμε τα μάτια μας και θα δούμε πόσο γρήγορα ανατάσσεται η χώρα. Πόσο γρήγορα, αρκεί βεβαίως να φύγει από τα δεσμά. Γιατί αν υπάρχουν τα δεσμά του ευρώ, της ευρωζώνης και όλα τα υπόλοιπα δεσμά που μας έχουν επιβάλει οι δανειστές, δεν υπάρχει δυνατότητα να γίνει απολύτως τίποτα. Πεςτε μου κάτι, πιστεύετε ότι υπάρχει πραγματικά λύση? Δηλαδή, αν αύριο το πρωί αντιδράσουμε και στυλώσουμε πόδια, αν θέλετε, στους δανειστές και στη γερμανική κυδαιμονία, αν θέλετε, έχουμε χρηματοπιστωτικό επεισόδιο κάποια στιγμή. Ναι. Είναι πολύ πιθανό. Πιστεύετε ότι είναι πολύ πιθανό να έχουμε ένα χρηματοπιστωτικό επεισόδιο? Δηλαδή, να μην μπορούμε να καλύψουμε ένα ομόλογο που θα σκάσει. Ναι. Να μην έχει λεφτά το κράτος ή να μην δώσουν οι δανειστές, ναι, και να σκάσει ένα ομόλογο σε ένα φαν ή σε μια τράπεζα. Πάσα στιγμή μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα, ή στην προσπάθειά τους, γιατί ακούγεται και αυτό από τις αγορές, δεν νομίζω θα το κατορθώσουν, αλλά τέλος πάντων, στην προσπάθειά τους να εξωθήσουν την Ελλάδα να δανειστεί από τις αγορές, γύρω στα μέσα του 2014, ακούγεται αυτό, θα το κάνουν αυτό για να δείξουν δήθεν ότι η Ελλάδα πάει καλύτερα. Να σκάσει εκεί η μπόμπα πραγματικά και τελικά να μην μπορεί να σωθεί ούτε από την Ευρωζώνη. Υπάρχει περίπτωση, κατά τη γνώμη σας, κύριε Καζάκη, να μας τραβήξουν το χαλί? Υπάρχει, εάν επιβεβαιωθεί το χειρότερο σενάριο για την Ευρωζώνη. Αυτή τη στιγμή υπάρχει εκτίμηση ότι αντί για 0,9% άνοδο η Ευρωζώνη το 2014, να παρουσιάσει μια τρομακτική πτώση της τάξης του 0,5 ή 1%, που αυτά είναι τεράστια για μια οικονομία σαν την Ευρωζώνη, και έτσι να μην μπορεί πλέον ούτε η Αμερική να σώσει το ευρώ, γιατί αυτή τη στιγμή το ευρώ κρατάει υψηλή αξία, δηλαδή κοντά στο 1,37-1,38 ως προς το δολάριο. Ακριβένει συνεχώς. Βεβαίως, επίτηδες. Ενώ γίνονται φθηνά όλα τα δολάρια, ακριβώς, το αμερικάνικο, και ακολουθεί η σειρά των υπολείπων. Ακριβώς, όμως εδώ είναι το θέμα, ότι κρατάνε ψηλά την αξία του ευρώ χάρη σε δολαριακά swap που γίνονται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Η Αμερικανική Fed χρηματοδοτεί το ευρώ για να κρατάει και ψηλά και να μπορεί να κάνει χαμηλές πτήσεις το δολάριο χωρίς να κινδυνεύει να πουλάει. Να πουλάει προϊόντα η Αμερική. Αυτό είναι. Να πουλάει προϊόντα και κεφάλαια. Βασικά, το βασικό προϊόν των ΗΠΑ δεν είναι το εμπόρευμα, είναι το χρήμα. Πουλάει δολάρια. Μάλιστα. Και δολαριοποιείται ολόκληρη η παγκόσμια οικονομία. Ναι, αλλά στην περίπτωση της Γερμανίας εξακολουθεί να έχει εξαγωγές τρομακτικές, ρεκόρ παγκόσμιο θα έλεγα, ναι, γερμανικό πρώτα, γιατί έχει προϊόντα υψηλής τεχνολογίας, ενώ ο υπόλοιπος ευρωπαϊκός νότος πεθαίνει. Έτσι δεν είναι? Ναι, υψηλής παραγωγικότητας. Αν και η γερμανική οικονομία λόγω της ύφεσης κάνει μια μεταστροφή. Η μεταστροφή της είναι πλέον ότι τα περισσότερα πλεονεκτήματα αποκτά πουλώντας χρήμα. Δηλαδή στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή η γερμανική οικονομία θέλει να διατηρήσει την πολύ υψηλή προς την καθαρή διεθνή επενδυτική θέση. Δηλαδή το πόσο κεφάλαιο εξάγει. Και εξάγει 36% του ΑΕΠ. Είναι το υψηλότερο ποσοστό στην παγκόσμια οικονομία. Αυτό θέλει να κρατήσει. Και όχι τόσο τις εξαγωγές. Επειδή μας ακούνε άνθρωποι οι οποίοι αναρωτιούνται, ακούμε συνεχώς για χρήματα που παίρνουμε από τους δανειστές. Διαβαίνουν αυτά τα λεφτά το κατόφλι της χώρας? Όχι. Λογιστικές αποτιμήσεις είναι.
Δηλαδή κρατούνται και αποπληρώνονται ομόλογα. Ακριβώς. Ναι. Έτσι, μαζί με τους στόκους. Αυτό πρέπει να ξέρουμε εμείς. Ακριβώς. Γι' αυτό κιόλας θα υπάρξει σοβαρό πρόβλημα δανεισμού μέσα στο 2014. Κοιτάξτε να δείτε τι λέει ο προϋπολογισμός, που είναι παράλογο για οποιονδήποτε έχει τριβή με αυτά. Θα δανειστούμε, ή μάλλον θα χρειαστεί να δανειστούμε εκ νέου 63,5 δισεκατομμύρια μόνο για το 2014. Αυτή είναι η πρόβλεψη. Θα δείτε ότι θα πάει πάνω από το 70-75 τελικά. Για να το καταλάβουν οι φίλοι τηλεθεατές, παίρνουμε χρήμα ισόποσο με αυτά που λήγουν και σκάνε, περίπου, μαζί με το κάκια, άρα το χρέος, δηλαδή δανεικά με δανεικά όπως λέω εγώ δεν σβήνουν. Όχι. Δανεικά με δανεικά δεν σβήνουν. Επομένως το χρέος θα μεγαλώνει συνεχώς. Βεβαίως. Και όσα ακούμε είναι μπουρδες. Βεβαίως. Και προσέξτε, δεν είναι μόνο το επιτόκιο. Δεν είναι μόνο το επιτόκιο. Εάν για παράδειγμα σου δίνουν 2% επιτόκιο αυτή τη στιγμή στο δάνειο, εάν συνυπολογίσεις ότι πέφτει σε τρέχουσες τιμές άλλο ένα 6 με 7%, η ελληνική οικονομία θα κλείσει σε τρέχουσες τιμές με ύφεση γύρω στο 7%, θυμηθείτε με, το 2013, και θα έχει ανάλογο ποσοστό, ίσως και μεγαλύτερο το 2014, σε τρέχουσες τιμές. Άρα το πραγματικό κόστος χρήματος ενός δανείου, τι είναι 9%. Γι' αυτό μην μας παραμυθιάζει ο κάθε κύριος Τουρνάρας που λέει «Μα κοιτάξτε, εκεί που δανειζόμαστε με 4, δανειζόμαστε τώρα με 2». Ναι φίλε μου, αλλά έχεις συρρίκνωση εισοδήματος κατά 7%. Άρα λοιπόν το κόστος για σένα του χρήματος είναι 7 συν 2, 9%. Την εποχή που έπαιρνες 4 ή 4,5% είχες και άνοδο 3%. Οπότε οριακά ήσουν καλύτερα σε σχέση με αυτό το πράγμα. Παρόλα αυτά όμως εκτινάχτηκε το χρέος, βρεθήκαμε στη Μέγενη. Λοιπόν, αυτό είναι το δράμα της ιστορίας. Το χειρότερο όμως απ' όλα, αυτό που με προβληματίζει και το 2014 ίσως να αποτελέσει το άνους χορύμπιλης, να χρησιμοποιήσουμε από την ιστορία για την ελληνική οικονομία, είναι ότι παρατηρούμε μεγάλες εταιρείες να ακολουθούν πολιτική λαιλασίας. Δηλαδή, λαιλατούν τις επιχειρηματικές δομές τους και ετοιμάζονται να φύγουν. Παράδειγμα, δείτε τώρα την Deutsche Telekom, συγγνώμη. Η Deutsche Telekom αυτή τη στιγμή αρχίζει να πουλάει ακίνητα του ΟΤΕ, μεταφέρει τις οικονομικές υπηρεσίες στο Λουξεμβούργο και ταυτόχρονα με εμπράγματη εγγύηση της εγκαταστάσεως του ΟΤΕ πήρε εταιρικό ομολογιακό δάνειο στο εξωτερικό με διαμεσολάβηση Αμερικανικής Τράπεζας. Με συγχωρείτε. Ήδη δηλαδή κάνει αποσβέσεις των χρημάτων που έχει βάλει ο ΟΤΕ, η Deutsche Telekom, τα μαζεύει όλα, ρευστοποιεί στοιχεία περιουσιακά του ΟΤΕ, ώστε ανα πάσα στιγμή και οτιδήποτε συμβεί να έχει φορτώσει όλο το χρυσάφι από την Ελλάδα, να το πάρουν να φύγουν. Και στα λογιστήρια λοιπόν του ομίλου του ΟΤΕ έχει δοθεί εντολή κάθε εβδομάδα τα ρευστά διαθέσιμα στη Βρετανία, σε Βρετανική τράπεζα, έξω από την Ευρωζώνη. Λοιπόν, σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες, αυτό συμβαίνει. Γιατί και τα πάνε στη Βρετανία? Γιατί φοβούνται και για το ίδιο το ευρώ. Φοβούνται και για το ίδιο το ευρώ, επομένως τα πάνε σε λίρα. Βεβαίως. Τα περνάνε σε λίρες. Φοβούνται επίσης και το μεγάλο πράγμα, αυτό που σχολιάζεται αραιά που και που, αλλά σχολιάζεται έντονα, όλο και πιο έντονα το τελευταίο χρονικό διάστημα στο γερμανικό τύπο, ότι πιθανά να υπάρξει μια κυβέρνηση στην Ελλάδα, όπου θα βγάλει βεβαίως με την πίεση του λαού, έτσι, πάντα. Ο λαός είναι το θέμα. Θα αλλάξει τιμόνι, θα πάρει τιμόνι και θα αντιστρέψει την ιστορία. Και μόλις αρχίζει να εκπατάει στα πόδια του, τότε θα ελεγχθούν όλοι οι λογαριασμοί και θα τα ζητάει πίσω αυτά τα πράγματα. Από τη Βρετανία είναι δύσκολο να τα πάρεις. Από την Ευρωζώνη είναι πιο εύκολο να τα πάρεις. Δηλαδή περίπτωση μελλοντικής διεκδίκησης από το ελληνικό δημόσιο, της λαιλασίας και της κλοπής που γίνεται τώρα της ληστείας. Περνάνε λοιπόν. Είναι μια πραγματικότητα, είναι ανακοινώσιμο, αυτό έχει ανακοινωθεί? Έχει ήδη βγει Σας το λένε και εσάς, φίλοι σας, μέσα από τα λογιστήρια του ΟΤΕ? Ξέρω πολύ καλούς μου φίλους, παλιούς συμφοιτητές, που τέλος πάντων ένα συνάφι είμαστε, που μου έχουν πει ότι αυτός είναι ο βραχνάς τους, γιατί πολύ απλά όταν μεταφέρεις τα λεφτά. Και άλλες δομές του ΟΤΕ. Όταν ρευστοποιείς, έχει ακουστεί από τεχνικούς του ΟΤΕ, από μηχανικούς δηλαδή, και μάλιστα από μηχανικούς του επιβλέποντος Υπουργείου Ανάπτυξης, για να καταλάβετε. Η Deutsche Telekom είναι και ο βασικός χορηγός διαφήμισης που δίνει για να κρατιούνται τα κανάλια του μνημονίου. Και βεβαίως και οι τράπεζες με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Να μην το ξεχνάμε. Ναι. Οι τράπεζες δίνουν δάνεια με εγγυητικές επιστολές του ελληνικού δημοσίου.
Λοιπόν, δηλαδή η κατάσταση, κύριε Καζάκη, αγαπητέ Δημήτρη, είναι διπλοπτώχευση ουσιαστικά. Δεν είναι μια φορά πτώχευση. Όχι. Είναι διπλή, τριπλή πτώχευση. Η χειρότερη μορφή πτώχευσης που έχει δεχτεί ποτέ κράτος. Το γεγονός ότι δεν είμαστε στους δρόμους να σφάζει ο ένας τον άλλον, όπως έχει γίνει στη Λατινική Αμερική, στην Ασία ή αλλού, οφείλεται στην κοινωνική συνοχή του ελληνικού λαού. Το ότι δεν μάσησε ο ελληνικός λαός, δεν οδηγήθηκε στα άκρα εύκολα. Αυτό εγώ για μένα ήταν η μεγαλύτερη έκπληξη, ευχάριστη, που είχα από τον ελληνικό λαό, γιατί μπορεί να του ρίχνουμε να λέμε για τα ελαττώματά του. Αλλά δεν έγινε Αργεντινή ακόμα. Έτσι, μπράβο. Και αυτή η συνοχή της λογικής που κρατάει ο ελληνικός λαός θα την εξαργυρώσει στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, αν θέλετε, απελευθερώνοντας αυτή τη στιγμή, γιατί εθνικός απελευθερωτικός αγώνας είναι αυτό. Θέλω μια εκτίμηση από εσάς. Γιατί οι Γερμανοί να θέλουν να στρέψουν τον ελληνικό λαό αριστερότερα, ή αν θέλετε να μην πω αριστερότερα, να πω σε μια γενικευμένη αντίδραση? Πιστεύουν ότι δεν θα υπάρξει αντίδραση? Όχι, πιστεύουν ότι ελέγχοντας τη δεξιά και την αριστερά παίζουν εκ του ασφαλούς. Πιστεύετε ότι η αριστερά ελέγχεται απόλυτα στην Ελλάδα? Απόλυτα. Μιλάμε σε επίπεδο ηγεσίας. Πώς μπορείτε να μου το αναλύσετε λίγο? Κοιτάξτε να δείτε. Σε επίπεδο ηγεσίας η αριστερά έχει τα δύο μεγάλα βασικά κόμματά της, έχει πλήρως παραδοθεί στο σύστημα. Το πρώτο είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ φαίνεται κιόλας από τις τοποθετήσεις του κυρίου Τσίπρα. Δηλαδή, όταν κάνεις τέτοιες τοποθετήσεις μπροστά σε μεγαλοπαράγοντες των αγορών στο Όστιν, Τέξας, και εγγυάσαι εσύ ο ίδιος ότι δεν θα φύγει η Ελλάδα από το ευρώ, αυτό γίνεται μόνο και μόνο γιατί έχεις, πώς να το πούμε, ντεσού με την αγορά. Πιστεύετε δηλαδή ότι ο κύριος Τσίπρας έχει αποδεχθεί το γεγονός ότι δεν περπατάει το πράγμα εάν δεν συναλλαγεί με παράγοντες της αγοράς τόσο στην Αμερική όσο και στην Ευρώπη? Έχει πλήρως ενσωματωθεί. Οι αγορές αυτή τη στιγμή καλοδέχονται. Έχει ενσωματωθεί, άρα και θα υπακούσει και λεύσματα. Ή υπακούει ήδη, πιστεύετε? Νομίζω ότι δεν θα του δοθεί καν η δυνατότητα, γιατί πλέον η ελληνική κοινωνία δεν είναι σε μαντρί, ακόμη και στην αριστερά, που δυστυχώς ήταν το τελευταίο κομματικό μαντρί που είχε απομείνει στην ελληνική κοινωνία. Με ενοχλεί αυτό που το λέω. Άρα πιστεύετε ότι αν ο Τσίπρας πάει ως κορμός συγκυβέρνησης σε μια νέα διακυβέρνηση, θα διαλυθεί στα εξών συνετεύει? Θα διαλυθεί. Θα το δείτε. Δηλαδή πιστεύετε ότι δεν θα απογοητεύσει, πιστεύετε εσείς? Θα το δείτε αυτή τη στιγμή ότι το παιχνιδάκι των δύο πόλων που αναβιώνουν σε σχέση με τους δύο πόλους που είχαν παλιά, τις εναλλαγές, Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, η κεντροαριστερά και κεντροδεξιά, που εναλλάσσονταν στην εξουσία και μας οδήγησαν εδώ που μας οδήγησαν. Προσπάθησαν να το αναβιώσουν τώρα, να το αναβιώνουν, προσπαθούν, τουλάχιστον στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ισχύει αυτό, με ένα νέο κεντροδεξιό και κεντροαριστερό πόλο, με νέα χαρακτηριστικά, όπως διαμορφώνονται τώρα. Εγώ σας πληροφορώ, κυκλοφορώ όπως ξέρετε όλη την Ελλάδα, το ΕΠΑΜ βρίσκεται παντού, σε κάθε γειτονιά, παντού, και έτσι μας επιτρέπει να χαρτογραφούμε καταστάσεις και λογικές κόσμου. Σας λέω ότι κανένας δεν μασάει, δεν έχει μπει στη λογική του δίπολου και θα δείτε μια τρομακτική έκπληξη, πολιτική έκπληξη μέσα στο 2014. Πέστε μου κάτι, αυτή η έκπληξη πιστεύετε εσείς θα πάει την Ελλάδα αριστερότερα? Όχι, εγώ πιστεύω ότι θα αποκαταστήσει αυτό που έχουμε χάσει σαν Έλληνες. Την αίσθηση του πατριωτισμού, του γνήσιου λαϊκού πατριωτισμού. Το υπερασπίζομαι την πατρίδα μου, γιατί δεν μπορούν να με διώξουν από αυτήν. Δεν θα πάει αριστερά. Θα επαναπροσδιοριστούν οι έννοιες. Και η έννοια της δεξιάς και η έννοια της αριστεράς. Με όρους πατριωτισμού. Γιατί εγώ αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω, τι νόημα έχει να δηλώνεις αδεξιός ή αριστερός και να είσαι είτε άπατρης, είτε προδότης, είτε δοσύλλογος, είτε πουλημένο το μάρι. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Με συγγνώμη, εμένα πάνω από τις ιδεολογίες προέχει να σωθεί αυτός ο τόπος. Γιατί είναι το κοινό μας σπίτι. Μετά να τσακωθούμε όταν έχουμε την πολυτέλεια, θέλω να πω πολιτικά, το πώς το θέλουμε το σπίτι. Το πώς θα πρέπει να μοιραστούν τα δωμάτια. Αλλά πρώτα πρέπει να το σώσουμε το σπίτι και το οικόπεδο πάνω στο οποίο βρίσκεται. Αν δεν το σώσουμε, και κυρίως τους τάφους των γονιών μας ή των πατερών μας ή το αίμα που έχει γυθεί για αυτόν τον τόπο, τότε ξεχάστε το. Ξεχάστε το. Δεν το συζητάμε. Να βρούμε κάποιο άλλο τόπο να φύγουμε. Κυρίες και κύριοι, πρέπει τώρα να πάω σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά πάλι στην κουβέντα μας με τον κύριο Καζάκη. Νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Χρόνια πολλά και πάλι, φίλες και φίλοι. Καλές γιορτές και ελπίζω να ξεφυλίσετε το κράς. Τώρα θα πάρω προβλέψεις για το 2014, για το ξύλινο άλογο, από το φίλο μου, οικονομολόγο, τον κύριο Δημήτρη Καζάκη,
τον γραμματέα του ΕΠΑΝ, ο οποίος συνήθως, για να μην πω ποτέ, δεν πέφτει έξω. Κύριε Καζάκη, ποιος πιστεύετε είναι ο ρόλος των μεγάλων οικογενειών, των μεγάλων κεφαλαίων που μορφώθηκαν κατά τη διάρκεια της μεταπολίτευσης, έτσι, έγινε μια μορφοποίηση συγκέντρωσης, αν θέλετε, κεφαλαίων, ναι, σε κάποιες οικογένειες, σε κάποιους ανθρώπους. Ναι. Όπως συμβαίνει σε κάθε περίοδο, αλλά έγινε έντονα στη μεταπολίτευση. Όχι, έγινε με τον πιο παρασιτικό τρόπο που μπορούσε να γίνει σχεδόν από οποιαδήποτε άλλη ιστορική περίοδο της Ελλάδας. Εγκαταλείφθηκαν, να θυμηθούμε ότι στην ουσία αυτές οι 150-200 οικογένειες, δεν είναι παραπάνω, αυτές εγκατέλειψαν οποιαδήποτε... Πώς? Πώς είναι 10-12. Ναι, με διαβαθμίσεις. Ναι. Εντάξει, με διαβαθμίσεις. Λοιπόν, αυτοί ξέρω από το private banking, ξέρω ότι κατέχουν περίπου 600 με 700 δισεκατομμύρια κινητές αξίες στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Λοιπόν, οι 200 οικογένειες. Οι 200 οικογένειες. 600 δισεκατομμύρια. Κινητές αξίες. Κινητές. Δεν μιλάμε για ρευστά, μετρητά. Ρευστό, τέχνη, κοσμήματα, χρυσός. Για να καταλάβουμε τι λέμε, υπάρχουν αυτή τη στιγμή 20 άνθρωποι στην Ελλάδα όπου έχουν 12,5 δισεκατομμύρια σε πλάκες χρυσό. Όταν μιλάμε, η Τράπεζα της Ελλάδος υποτίθεται ότι έχει 4,5 δισεκατομμύρια σε πλάκες χρυσού. Για να καταλάβουμε τι συσσόρευση πλούτου έχει γίνει. Αυτός λοιπόν ο πλούτος δεν έγινε ούτε με επενδύσεις, ούτε στην παραγωγή, ούτε τίποτα. Αντίθετα, οι παραγωγικές επιχειρήσεις, η αφρόκρεμα της ελληνικής βιομηχανίας και παραγωγής καταστράφηκαν με τις λεγόμενες προβληματικές επιχειρήσεις την εποχή της δεκαετίας του 80, τις φορτώσανε με δάνεια τη δεκαετία του 70, λαιλατώντας ασφαλιστικά ταμεία, έγιναν φοβερά πράγματα. Τα δάνεια αυτά μετατράπηκαν σε χρεόγραφα του ελληνικού δημοσίου ή μετοχές που έγινε απίστευτη λαιλασία στη δεκαετία του 90. Όταν πηγαίναμε να μπούμε μέσα στο ευρώ, η κυβέρνηση Σιμίτη τι έκανε? Μετέτρεψε το δραχμικό χρέος σε χρέος προς δολάριο με εξαιρετικά υψηλά επιτόκια, της τάξης του 18 και 19%, όταν το μέσο επιτόκιο αγοράς της εποχής εκείνης στο εξωτερικό δανεισμό ήταν 7%. Και τι κάνανε? Για να μην σκάσουν τα πρώτα χρόνια του ευρώ και βρεθούμε σε αδιέξοδο στα πρώτα χρόνια του ευρώ, δηλαδή το 2003-2004, κάνανε swap και τα στείλαν όλα το 2009-2010. Να γιατί πέσαμε έξω τότε. Η υποθήκευση που έγινε στη διάρκεια της μεταπολίτευσης ήταν, πιστεύεις, προσχεδιασμένη ή έγινε από την ασυνειδησία η τιμή γνώση των πολιτικών εδώ? Θα σας πω το πρότυπο δανειακής σύμβασης που υπογραφόταν την εποχή εκείνη. Σε όλη τη διάρκεια της μεταπολίτευσης. Έτσι. Λοιπόν, ήταν το εξής. Έλεγε, πόσα θέλετε λεφτά να πάρετε? Ας πούμε $1.000.000. Ωραία. Θα σας δώσω 800. Θα σας δώσω με επιτόκιο προνομιακό της τάξης του 17-18%. Τέτοια επιτόκια πληρώναμε, ενώ θα μπορούσαμε να βρούμε 5 και 6%. Κρατάγανε προκαταβολικά το 20%, τα 200 χιλιάρικα. Αυτός ο δανεισμός λέγεται δανεισμός υπό το άρτιο. Έτσι δανείζεται η Ελλάδα από την εποχή των δανείων ανεξαρτησίας. Δηλαδή υπογράφει $1.000.000. Εισπράττει 800 με επιτόκια διπλάσια. Στο 1 εκατομμύριο. Αυτό λοιπόν. Και δεν λέει μόνο αυτό. Σου λέει μετά. Υπό το άρτιο. Σου λέει μετά. Τα λεφτά όμως αυτά, κατά 60 ή 70 ή 80% θα τα αξιοποιήσεις ώστε να πάρεις ρούχα από μένα. Κλείσε τη δική σου κλωστοντουργία. Θα πάρεις, για παράδειγμα, τέτοια σύμβαση υπήρχε το 1977, κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμαλή με την Γαλλία. Θα πάρεις οπλικά συστήματα από μένα. Άρα περιόρισε τη δραστηριότητα της βιομηχανίας σε αυτόν τον τομέα. Θα σας πω χαρακτηριστικό παράδειγμα. Το 1987 κλείστηκε ένα τεράστιο δάνειο, το μεγαλύτερο που έκλεισε η μεταπολίτευση 1987 με την Mitsubishi Bank. Σας πληροφορώ ότι μέσα στη σύμβαση, οι οποίες είναι μερικές χιλιάδες σελίδες, συμπεριλαμβάνονται ακόμη και τα ιαπωνέζικα προγράμματα που αγόρασε η κρατική τηλεόραση με τα δανεικά που μας έδωσε η Mitsubishi Bank. Δηλαδή κάθε φορά που παίρναμε ένα δάνειο, έπρεπε να κλείσουμε κάτι εδώ στην Ελλάδα, μια γραμμή παραγωγής. Ακριβώς. Έπρεπε να χτυπηθεί ή ο αγρότης, ή ο βιοτέχνης, ή ο εργοστασιάρχης. Έπρεπε να κλείσουμε κάτι. Αυτό το έκανε κυρίως ο Σιμίτης. Ο Σιμίτης το αποτελείωσε. Το αποτελείωσε. Μάλιστα. Ξεκίνησε με τη Χούντα, για να μην ξεχνάμε. Ναι. Η Χούντα ξεκίνησε και το μεγάλο έγκλημα που έγινε εκεί, δύο πράγματα. Πρώτον, αναγνώρισε τη ρύθμιση που έκανε
ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης ως Υπουργός Συντονισμού Οικονομικών, θυμάμαι, του Γεωργίου Παπανδρέου. Ένα χρόνο κράτησε αυτή, το 1964, αυτή η κυβέρνηση και αναγνώρισε στο άρτιο όλα τα δάνεια από το 1881 μέχρι τον πόλεμο, ενώ παλαϊκή απέτηση, παλαϊκή, όχι της αριστεράς της δεξιάς, παλαϊκή απέτηση από τον Άγγελο τον Αγγελόπουλο, τον Μακαρίτη, τον Ακαδημαϊκό, μέχρι τον πρώτο διοικητή της Τραπέζης Ελλάδος, τον Ξενοφόντα Ζολότα, και οι δύο παρατάξεις ζητούσαν από τους συμμάχους να απαλλαγεί η χώρα από τα προπολεμικά χρέη για να ανοικοδομηθεί. Οι σύμμαχοι, εκβιάζοντας, μας πήγαν το 1963 και 1964 σε δύο ρυθμίσεις. Τη μία την έκανε η ΕΡΕ, που ήταν καταστροφική. Αλλά δεν έφτανε αυτό. Μα πάμε το 1964 σε πολύ χειρότερη, την κατήγγειλε τότε ο Γεωργίος Παπανδρέου, ως απεικιοκρατική σύμβαση που υποθηκεύει το μέλλον των παιδιών μας. Την επόμενη χρονιά έχει κυβέρνηση Γεωργίος Παπανδρέου. Υπουργός Συντονισμού Οικονομικών ο Μητσοτάκης. Και κάνει ακόμη χειρότερη ρύθμιση που λέει το εξής. Σου αναγνωρίζω του σας οφείλω όλα τα δάνεια από το 1881 μέχρι σήμερα, χωρίς καν να συνυπολογίζει τι είχαμε πληρώσει μέχρι τότε. Σας αναγνωρίζω όλους τους τόκους υπερημερίας από τότε μέχρι το 1964. Τα πάντα αναγνώρισαν. Και σας δίνω και μπόνους 70% επί των τόκων υπερημερίας. Τους έδωσε και μπόνους, πιστωτικό μπόνους, 70%. Δημήτρη, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι. Οι Έλληνες πολιτικοί οι οποίοι υπέγραφαν τέτοιου είδους συμβάσεις ήταν υποχρεωμένοι να κινηθούν σε αυτό το δρόμο, δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα άλλο, ή ήταν, αν θέλεις, υπό έλεγχο? Και τα δύο. Νομίζω όχι. Εγώ νομίζω ότι είχαν επιλογές. Ακόμη και μέσα στα πλαίσια αυτού του συστήματος έχεις επιλογές. Εγώ με όσους έχω συζητήσει στο εξωτερικό, ανθρώπους που χειρίζονται ζητήματα χρέους, ειδικούς στο συνάφι, μου έχουν πει δεν έχουμε βρει τέτοια περίπτωση σαν τη δική σας. Δηλαδή να πληρώνουμε αυτή τη στιγμή τα σουλτανικά χρέη. Να σου το πω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Το έχω ξαναπεί και μου έχει πει κυβερνητικός υπάλληλος, για να μην πω τίποτα χειρότερο, να μην το χαρακτηρίσω, μου λέει αυτά είναι ιστορία. Από τη συνθήκη της Λοζάνης, μια πλευρά της συνθήκης της Λοζάνης το 1922 είναι ο επιμερισμός των σουλτανικών χρεών προς την Αντάντ. Χρεώσανε την Ελλάδα, ανάλογα με τα εδάφη που πήρε, τα χρέη του Σουλτάνου. Και βεβαίως τα υπόλοιπα τα φορτώθηκε και λόγω απόκτησης εδαφών. Ναι. Και μάλιστα, λόγω απόκτησης νέων εδαφών που ανήκαν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, πήραμε επιμερισμό των χρεών. Βεβαίως. Λοιπόν, ακόμη και από την πήραμε κάποια εδάφη τότε. Λοιπόν, ναι. Και το αστείο είναι, πρώτον, το κατάπτυστο, το να υπογράψεις μια συνθήκη που σε θεωρεί κατακτητή, γιατί φορτώνεσαι τα χρέη επειδή σε θεωρούν κατακτητή. Αυτό μας είπαν οι Βρετανοί και οι Γάλλοι τότε. Μας είπαν, είσαστε κατακτητές, προσαρτήσατε εδάφη, δεν απελευθερώσατε Μακεδονία, Θράκη, Ήπειρο κτλ. Όχι, κατακτητές, τα πήρατε, αλλά εγώ θέλω τα λεφτά μου εφόσον ο Σουλτάνος δεν υπάρχει πια. Το υπέγραψε και ο Κεμάλ. Όμως η διαφορά του Κεμάλ με τους δικούς μας πολιτικούς είναι ότι